Φερνάντες εδώ στον Κλέιτον, περιμένουν αρκετοί συμπαίκτες του στην περιοχή. Είναι μόνος πίσω ο Γκοζάλες, κάνει κεφαλιά παρολίγο το αυτογκόλ. Κόρνερ από τον Νεβά. Σφύριξε τώρα ο Βάρκας τελικά, μεγάλη απόκρουση, έπεσε ο Σβαλόφσκι και έδιωξε. Ζητά ο Σαγκόη, του δίνει την μπάλα ο Ακόκο στην περιοχή ο Καστός Σαγκόη. Κάνει ψιλοκρεμαστή σέντρα, χάνει μεγάλη ευκαιρία ο Αβραάμ. Λάθος, έκοψε ο Κέρκες εδώ στο Φρέτη, περιμένει ο Γκοζάλες, ευκαιρία για την ΑΕΛ. Σούτ από τον Γκοζάλες, κάπου χτυπάει μπάλα στον Σάλες και πάει σε κόρνερ. Παλιά για τον Μαντούσοβιτς, κατεβάζει, έχει μεγάλη ευκαιρία για να σκοράρει. Περνά την μπάλα στα δίχτυα, ο διαιτητής δείχνει παράβαση στο κατέβασμα της μπάλας από τον Μαντούσοβιτς. Με προσοχή. Κάποιες δείχνουν την μπάλα, κάποιες επαναλήψεις δείχνουν την μπάλα με το χέρι να παίζει, ενώ εδώ ο Φρέτη απελευθερώνεται, κάνει σουτ στα δίχτυα για να σκοράρει και ανοίγει το σκορ στο 33ο λεπτό. Από αυτή την μεγάλη παλιά που έγινε, ο Φρέτη κατέβασε την μπάλα, ξέφυγε, νίκησε τον Σβαλόφσκι. Πάλι εδώ ο Φρέτη διεκδίκησε με τον Λόπες, ξέφυγε και από τον Μερκή με το αριστερό. Πέρα... Παλιά για τον Ακόκο στην περιοχή, ο Ακόκο από πλάγια με τα πόδια σώζει ο Τσοντοφάλσκι. Το Γκοζάλες εδώ στο Βάρκας, ξανά στον Γκοζάλες. Προσπαθεί να γυρίσει, σούτ από το Κέρκες, απόκρουση από τον Σβαλόφσκι. Τον βρήκε έτοιμο. Εδώ ο Τούσα Κέρκες που ανάγκασε τον Τσέχο να κάνει μια πολύ καλή απόκρουση. Ξανά η ΑΕΛ, Βάρκας, το σούτ, απόκρουση ξανά. Εκπληκτική για μία ακόμη φορά από τον τερματοφύλακα του Απόλλωνα. Ο Βάρκας κάνει σέντρα, Κακογιάννης κεφαλιά, από κοντά το Σαντζούνιορ χάνει κλασική ευκαιρία για δεύτερο γκολ. Λάθος. Φερνάντες, λάθος και από τον Τούρο. Δίνει στον Φρέτη, δεν είναι offside στην περιοχή. Φρέτη κλείνεται, βρίσκει ανοιχτό διάδρομο και κάνει μία ακόμη μεγάλη επέμβαση ο Σβαλόφσκι. Εκτέλεση του φάουλ από τον Βάρκας, η μπάλα περνά, μόνος ο Φρέτη, 2-0. Σκοράρει και πάλι ο Φρέτη και η ΑΕΛ χαϊδεύει την νίκη σε αυτό το ντέρπι. Η ΑΕΛ που είναι καλύτερη σε αυτό το ντέρπι φτάνει στο δεύτερο γκολ. Μετά την εκτέλεση φάουλ, η μπάλα έπεσε στα πόδια του Φρέτη που με ψυχραιμία και από πολύ κοντά σημάδεψε την αριστερή γωνία, την βρήκε. Ξανά στον Ουόν. Κάνει πάσα στο Βάρκας, ευκαιρία για την ΑΕΛ, πλασαριστά ο Πορτογάλος το δοκάρι, κεφαλιά, που σημειώνει ο Γκοζάλες γιατί ήταν σε θέση offside. Η μπάλα στο δοκάρι και από θέση offside καθώς ήταν, σκόραρε ο Γκοζάλες. Τώρα πρέπει να ξεκινήσουμε να προετοιμαζόμαστε για την Τετάρτη, έχουμε ένα πολύ πιο δύσκολο παιχνίδι για το κύπελλο. And opposite team has very good goalkeeper. He saved a lot of, I think, 4 big chances. Ο τερματοφύλακας του Απόλλωνα είναι πάρα πολύ μεγάλος τερματοφύλακας και έχει κάνει αρκετές καλές απεκρούσεις σήμερα. Στο πρώτο μήχρονο ήταν περίπου ένα ισοδύναμο παιχνίδι και από τις δύο πλευρές. The only changes that were created was by tactical or technical mistakes. Και οι ευκαιρίες που δημιουργήθηκαν ήταν από λάθη τακτικής και άλλα λάθη γενικά στο παιχνίδι. Να καλωσορίσουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον εκπρόσωπο τύπου της ΑΕΛ Νικόλα Λεβέντη. Κύριε Λεβέντη, καλησπέρα και συγχαρητήρια για την επιτυχία σας. Καλησπέρα εσάς και στους τηλεθεατές σας. Καθαρή νίκη, δικαιότατη. Μάλιστα το σκορ θα μπορούσε να ήταν και μεγαλύτερο αν δεν είχε αυτές τις φοβερές αποκρούσεις ο Σβαλόφσκι. Σίγουρα ήταν μια πολύ μεγάλη νίκη και